χώρα περνάει μία από τις πιο κρισιμότερες στιγμές της νεότερης ιστορίας της. Σήμερα το πολιτικό διακύβευμα για τη χώρα δεν είναι μόνο η αντιμετώπιση της κρίσης και των οικονομικών ζητημάτων, τα οποία σαφέστατα τις δημιουργούν βασάνους, αλλά είναι το να παραμείνει αυστηρά μέσα στον σκληρό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μέσα στην Ευρωζώνη. Γιατί αυτό το γεγονός δεν ήταν μόνο αποτέλεσμα καλών πολιτικών, αλλά ήταν αποτέλεσμα μεγάλης προσπάθειας των πολιτών της. Πάνω και κύρια από τη βασική πεποίθηση η μια γενιά να παραδίνει στις επόμενες γενιές καλύτερες προοπτικές, αισιοδοξία και ελπίδα. Αυτό λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, είναι η μόνη κοινή αποδεκτή εθνική κόκκινη γραμμή. Μια εθνική κόκκινη γραμμή από όλους τους πολιτικούς χώρους που οφείλονται να την σέβονται και να την διαφυλάττουν ως κόρη οφθαλμού. Η κυβέρνηση πήρε μια πρωτοβουλία μέσα στα όρια και στο πλαίσιο της δημοκρατικής λειτουργίας και πρότεινε δημοψήφισμα για την επόμενη Κυριακή. Οι όροι του δημοψηφίσματος δεν είναι καθαροί. Το ερώτημα δεν είναι καθαρό, δημιουργώντας ακόμα μεγαλύτερα προβλήματα στους ίδιους τους πολίτες. Από την άλλη πλευρά, η πρωτοβουλία της κυβέρνησης αποτελεί και ένα σημαντικό πολιτικό δεδομένο, το οποίο στην απλή πολιτική γλώσσα λέει το εξής. Οι πολιτικοί, ως όφυλαν να κάνουν, δεν παίρνουν αποφάσεις και προσπαθούν στην δική τους αδυναμία, τη δική τους αδυναμία, να τη μεταφέρουν μέσα στις πλάτες των πολιτών. Αλλά όσες φορές έχει επιχειρηθεί στα ιστορικά δεδομένα αυτής της χώρας, αυτό αποτελούσε μια σημαντική, δυσμενή εξέλιξη για την αντιμετώπιση των κρισίμων πολιτικών θεμάτων της χώρας. Στο ερώτημα του δημοψηφίσματος, όχι μόνο μέσα στα πλαίσια μια στενής παρακολούθησης του ερωτήματος, αλλά στην ευρύτερη πολιτική του απήχηση, ασφαλώς για τους πολίτες της Πελοποννήσου δεν μπορεί να υπάρχει καμία άλλη απάντηση από το ναι. Και δεν μπορεί να υπάρξει καμία άλλη απάντηση από το ναι, γιατί όλα αυτά τα χρόνια εργαστήκαμε όλοι μαζί σε αυτή την περιφέρεια για να δημιουργήσουμε αυτό που θεωρούσαμε συγκριτικό της πλεονέκτημα. Να μετατρέψουμε την Πελοπόννησο σε μια ευρωπαϊκή περιφέρεια που να σκέπτεται και να συμπεριφέρεται σύμφωνα με τους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Και αυτό νομίζω ότι κανένας δεν μπορεί να το ανατρέψει για την Πελοπόννησο. Ό,τι και να γίνει στο μέλλον, η Πελοπόννησος έχει χαράξει το δικό της το δρόμο. Θα παραμείνει μια αυστηρά ευρωπαϊκή περιφέρεια, μια περιφέρεια όμως που μέσα από την λειτουργία της Ευρώπης θα παλεύει πάντοτε για την βελτίωση των ευρωπαϊκών θεσμών, αλλά και για την εμπέδωση της δημοκρατικής της λειτουργίας. Μια περιφέρεια που πιστεύει ότι το μέλλον της και η προοπτική της είναι μόνο ο ευρωπαϊκός της προσανατολισμός. Και αυτόν δεν θα αφήσουμε σε κανένα να το βάλει σε κίνδυνο. Είναι φανερό πλέον ότι η ακραίη ευρωπαϊκή συντηρητική Ευρώπη
ταυτίζεται εν πολλοίς με απόψεις και σκέψεις της σημερινής ελληνικής κυβέρνησης, θέλοντας να δημιουργήσει η Ιωνή προβλήματα προς όφελος αυτών που με ιδιοτέλεια είχαν δει πάντοτε το μέλλον της Ευρώπης. Και είναι γεγονός ότι αυτή τη στιγμή λείπει το όραμα και οι μεγάλες πολιτικές από την Ευρώπη. Αλλά αυτό δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι εμείς οφείλουμε και μπορούμε να πάρουμε πρωτοβουλίες που μας τρέφουν ακριβώς στην αντίθετη μεριά. Στη μεριά της υπερσυντήρησης και στη μεριά της ωφελίας συγκεκριμένων οικονομικών, πολιτικών και κοινωνικών συμφερόντων. Γι' αυτό και είμαι πεπισμένος ότι οι πολίτες της περιφέρειας Πελοποννήσου θα απαντήσουν ακριβώς απέναντι σε αυτά που τεκταίνονται όλοι αυτοί οι σκοτεινοί κύκλοι και στο εσωτερικό αλλά και στην ίδια την Ευρώπη.